Τώρα για την Θεσσαλονίκη, μέσα στη νύχτα δεν φαίνεται τίποτα το ιδιαίτερο. Μέσα στη νύχτα θα έχουμε λίγες αραιές συννεφιές, πάρα πολύ μαλακός θα είναι ο καιρός μέχρι περίπου και λίγο πριν το ξημέρωμα. Για να δούμε όμως την εξέλιξη και για τη Θεσσαλονίκη και για την υπόλοιπη Κεντρική Μακεδονία. Θα συννεφιάζει σιγά σιγά από το πρωί και θα ξεκινήσουν κάποιες ψυχάλες ή και ασθενείς τοπικές βροχές στην Κεντρική Μακεδονία, αλλά δεν φαίνεται να έχουμε χιονοπτώσεις μέχρι και λίγο πριν το μεσημέρι. Αυτές θα αρχίσουν να κάνουν την εμφάνισή τους πάνω περίπου από τα 1000 αρχικά μέτρα όσον αφορά στο υψόμετρο. Δεν θα κρατήσει όμως για πολύ αυτό, γιατί θα έχει μπει ο βοριάς ο παγερός ήδη από τις πρωινές ώρες, όπως σας είπα, και όσο θα πηγαίνουμε προς το μεσημέρι, θα αρχίσει να μετατρέπει τις όποιες βροχές που θα δυναμώνουν, θα γίνονται χιονόνερο και χιονοπτώσεις ακόμα και πάνω από τα 300 μέτρα στις περισσότερες περιοχές. Στην Κεντρική Μακεδονία θα αρχίσει να χιονίζει και πιο χαμηλά και σε παιδινές περιοχές. Στην Θεσσαλονίκη φαίνεται ότι θα έχουμε χιονόνερο πιο δυνατό προς το μεσημέρι και θα σας δείξω σε λίγο και την εξέλιξη, και χιονοπτώσεις στην ορεινή Χαλκιδική πάνω από τα 500 μέτρα, βροχές στα νότια τμήματα της Χαλκιδικής, και τις βραδινές τώρα ώρες θέλουν προσοχή αυτές. Γιατί μέχρι που να τελειώσει η μέρα, δηλαδή μέχρι λίγο πριν έως και λίγο μετά τα μεσάνυχτα, πριν την αλλαγή της ημέρας στην Κυριακή, οι χιονοπτώσεις θα πυκνώσουν αρκετά στις περισσότερες περιοχές. Δεν αποκλείεται και τελευταία στοιχεία, όπως σας λέω εδώ και μέρες από την αρχή της εβδομάδας, να το γυρίσει σε χιόνι ακόμα και στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, αλλά κυρίως τα δυτικά, βορειοδυτικά προάστια της πόλης και γενικά γύρω από στις παρυφές της πόλης Θεσσαλονίκης. Δεν αποκλείεται να έχουμε και χιονόστρωση, όχι κάτι βέβαια το συνταρακτικό, αλλά δεν αποκλείεται να υπάρξει και χιονόστρωση εκείνες τις ώρες αργά το βράδυ. Προσοχή ώστε κινηθείτε στην υπόλοιπη Κεντρική Μακεδονία. Από τις βραδινές ώρες θα συναντήσετε αντίξωες καιρικές συνθήκες με πυκνές χιονοπτώσεις και δυνατό άνεμο. Στη νότια Χαλκιδική μόνο χιονόνερο και βροχή. Οι άνεμοι βόρειοι, πρόσκαιρα και στα 6 με 7 από φόρ, θα είναι παγερός ο βοριάς. Καμία σχέση με τη σημερινή ημέρα, το λέω και το ξαναλέω, και η θερμοκρασία θα πέφτει συνεχώς ώρα με την ώρα από τις πρωινές ώρες. Μπορεί τα θερμόμετρα του αυτοκινήτου σας ή του μπαλκονιού σας να δείχνουν το πρωί, νωρίς το πρωί, 8 με 9 βαθμούς, αλλά αντί να ανεβαίνει η θερμοκρασία στη Θεσσαλονίκη, θα κατεβαίνει όλο ένα και περισσότερο, για να μην ξεπερνά το μεσημέρι μόλις τους 2 με 3 βαθμούς Κελσίου, ακόμα και στο κέντρο της πόλης. Πάμε στην